Με στόχο να έρθει ακόμα πιο κοντά στους πολίτες, ντόπιους και αλλοδαπούς επισκέπτες που αντιμετωπίζουν προβλήματα αναπηρίας και που τις περισσότερες φορές δυσκολεύονται ακόμα και στις καθημερινές μετακινήσεις τους, η Δημοτική Αρχή στο Ρέθυμνο επεξεργάζεται τρόπους διευκόλυνσης της καθημερινότητάς τους σε κάθε επίπεδο. Και ενώ η πόλη του Ρεθύμνου θεωρείται σχετικά φιλική προς τα άτομα με αναπηρία, στους σχεδιασμούς του Δήμου για το επόμενο διάστημα είναι η σύσταση και η Ειδικής Επιτροπής Προσβασιμότητας, που σε συνεργασία και με το τοπικό σωματείο ΑΜΕΑ θα εστιάσει στα επιμέρους προβλήματα δίδοντας λύσεις. Είναι υψηλή προτεραιότητα για το Δήμο Ρεθύμνης στο να βοηθήσει και να δώσει προτεραιότητα και προσβασιμότητα σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν κινητικά προβλήματα. Το πρώτο βήμα έγινε με την εγκατάσταση του συστήματος E-Track σε παραλία του Γερανίου, ώστε να διευκολύνει τα άτομα με αναπηρία να απολαμβάνουν ισότιμα τον μπάνιο τους. Αποκτήσουν πρόσβαση σε κάτι που για μας μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ καθημερινό. Για αυτούς όμως η δυνατότητα πρόσβαση στη θάλασσα είναι ένας τρομερά δύσκολος αγώνας. Και είναι και πολύ καλό που είναι μέσα στον κόσμο. Αυτό σημαίνει συμπερίληψη σε τελική ανάλυση και όχι κάπου απομονωμένο και διαφορετικό. Ούτως ή άλλως ο ιατρικός τουρισμός χαίρεται είναι πάρα πολύ υψηλά και πλέον διάφορα κριτήρια που επιλέγουν οι τουρίστες για να επισκεφτούν τις πόλεις του τουρισμού τους είναι οι προδιαγραφές που έχουν όσον αφορά την προσβασιμότητα των ΑΜΕΑ. Ο Δήμος Ρεθύμνου, ωστόσο, βρίσκεται ήδη σε διαβουλεύσεις με τον βουλευτή Γιάννη Κεφαλογιάννη, ώστε γενικότερα το θέμα της πρόσβασης των ατόμων με αναπηρία στις θάλασσες να αντιμετωπιστεί με τη στήριξη των αρμόδιων υπουργείων. Εάν πραγματικά θέλουμε να βοηθήσουμε τη συγκεκριμένη κατηγορία των συμπολιτών μας, οφείλουμε να προχωρήσουμε σε πιο δραστικές παρεμβάσεις. Να υπάρχει δηλαδή μια συνεργασία σε επίπεδο υπουργείων, το οποίο θα δίνει τη δυνατότητα στους Δήμους να δημιουργήσουν σταθερές προδιαγραφές, οι οποίες δεν θα επηρεάζονται από τον κυματισμό, που επαναλαμβάνω στην Κρήτη αλλά και γενικότερα στην Ελλάδα, στα νησιά, είναι για πάρα πολλές ημέρες κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Και η θάλασσα νομίζω ότι ανήκει σε όλους και τα άτομα με αναπηρία έχουν το δικαίωμα στο κολύμπι, στην αναψυχή, έτσι. Το επόμενο βήμα πάντως είναι να δοθεί λύση και στην άναρχη εξάπλωση των τραπεζοκαθισμάτων, τα οποία πολλές φορές εμποδίζουν ακόμα και τη διέλευση των πολιτών που δεν αντιμετωπίζουν κινητικά προβλήματα, πολλό μάλλον των ατόμων με αναπηρία. Και ένα κομμάτι το οποίο υπάρχει αυτή την περίοδο δυσλειτουργία και έχει να κάνει ουσιαστικά με την επέκταση των τραπεζοκαθισμάτων λόγω του COVID, πρόκειται άμεσα να πάρουμε πίσω τον κοινόχρηστο χώρο που έχει παράνομα καταληφθεί και στερεί την προσβασιμότητα σε έναν άνθρωπο, παραδείγματος χάρη, με αναπηρικό αμαξίδιο.